ταρακούνησε λίγο, αλλά εντάξει. Εδώ μέσα καλά είναι. Εδώ είναι καλά. Θα δέσει δηλαδή. Ναι, άπαξ έχει αμάξι μέσα θα δέσει. Γεια σας, καλημέρα. Τα σώα. Αυτή γιατί δεν πού θα δέσει τώρα εδώ. Εδώ δεν είναι άλλο. Μόνο το Σάββατα μάξι είναι. Ναι, λογικά ναι. Όχι, όχι. Άρα είναι το Clark. Δεν είναι το Σάββατο το μέχρι. Δεν είναι το Σάββατο. Ο Σάββατος έχει ένα accent, πιντάει. Κάνω από πίσω. Δένει έτσι, δεν έχει τρόπο. Άπαξ έχει αμάξια μέσα θα δέσει. Ναι, 90 ευρώ είναι, πόσα πήρε. Πόσα σας πήρε. 76. Ναι, πάλι καλά. 76 στα μάξι, όχι το άτομο. Ναι, συνήθως παίρνει 90. Τρία αμάξια. Ναι, κάτι είναι πάνω. Κάτι είναι πάνω. Χαμογέλα. Χαμογέλα. Άσο μην πειράζει τα παιδιά. Χαμογέλα. Έρχεται η γυναίκα του και έχει μούτρα, πώς θα το κάνει. Αν δεν χαμογελάσει και λίγο, αλλά ξέρεις, το παίζουν βαριά από χρόνια. Έχει αυτοκίνητο μέσα. Άντε λίγο πιο δεξιά. Άμα ήταν μόνο επιβάτες, δεν είναι. Ναι. Για δυο επιβάτες δεν έρχονται να λάβουν. Που έχει αμάξια μέσα. Πάντα απ' την άλλη. Παναγίτσα μου τον άνθρωπο. Ρε τον άνθρωπο ρε τι κάνει. Θα έχει βάλει σημάδι, φεύγα από εκεί.
Ναι. Μόλις αδειάσει, έφυγε. Γιατί δεν Για τον καιρό μου. Δεν καιρό, μην τον κλείσει πουθενά. Γιατί τι ώρα είναι να φύγει σήμερα. Είναι εκείνη σήμερα. Απόγευμα. Θα φύγει το απόγευμα. Απόγευμα θα έρθει. 5 η ώρα. Γύρω. Πρώτος πήγε ο Σάββας. Αλλά θα βγαίνει τελευταίος. Όλα καλά σου. Σου γίνεται όλα καλά. 10 χρόνια. Ο Ιησούς Χριστός. Ναι, ξέρεις γιατί γράφηκε, σου λένε ξενιά. Αύριο μάλλον θα κατέβω μια βόλτα Κέρκυρα. Να πάω να πληρώσω κάτι δόσεις που έχω. Ωραία. Αν θέλουμε κάτι από Ναι. Κέρκυρα, Θα δούμε, θα δούμε. έτσι, Ναι. το λες στα παιδιά ή από Ναι. μηχανήματα ή από οτιδήποτε. Ναι. Κατέβηκε το Σάββατο. Άντε, στο καλό.